και ο κύριος Χαράλαμπος Μελεούνης, γνώστης και της βυζαντινής μουσικής αλλά και της Ιεράς Επιστήμης της Θεολογίας, θέλησε αυτή τη ψυχή του να τη μεταφέρει προς το ψαλτήρι και το αντίθετο, το ανάπαλιν, δηλαδή από το ψαλτήρι να πάρει αυτά τα βιώματα και να τα μεταφέρει στη ψυχή του. Είναι ιδιαίτερο το γεγονός ότι ξεκινώντας το βιβλίο προλογίζεται από το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας κύριο Κύριλλο, ο οποίος μεταξύ άλλων σημείωσα κάτι που λέει ότι το βιβλίο σας είναι μία μαρτυρία του εκκλησιαστικού φρονήματός σας και του ζήλου σας να προσφέρετε στην κατήχηση των ανθρώπων μας. Ο ζήλος σας τα μετέφερε στη γλώσσα που σήμερα λαλείτε για να χρησιμοποιηθούν ως τραγούδια του Θεού από τους χριστιανούς μας και να εμπνεύσουν μέσα από τη νέα γλωσσική μορφή τους και να βοηθήσουν στην κατανόηση των εκκλησία ψαλωμένων. Μετά τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας κάνει μια πολύ εύστοχη παρέμβαση ο αγαπητός μας δάσκαλος, ο κύριος Μανώλης Θεολάκης, που όταν συγγράφηκε το βιβλίο ήταν πρόεδρος των Ιεροψαλτών και ο οποίος μεταξύ άλλων τονίζει ότι το βιβλίο σας αποτελεί παιδαγωγικό βοήθημα με γλώσσα απολαυστική, ποίηση και μουσική της βυζαντινής μας παράδοσης και κινείται εντός των ορίων λειτουργίας του λαϊκού μας πολιτισμού και του ελληνορθόδοξου πνεύματος. Και οι επιστολές καταλήγουν με τον πατέρα Γεώργιο Μεταλλινό, το γνωστό σε όλους μας καθηγητή της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, ο οποίος κάνει την δική του κατάθεση και μεταξύ άλλων αναφέρει ότι το εγχείρημα του κυρίου Μελεούνη με βρίσκει όχι μόνο σύμφωνο, αλλά και θερμό υποστηρικτή του, διότι δεν επιχειρεί να υποκαταστήσει τα κείμενα της λατρείας μας που μας βοηθούν να συμψάλουμε μυστικά μαζί με τους Άγιους Δημιουργούς τους, αλλά εξυπηρετεί πρώτα την κατανόησή τους. Εδώ ελοχεύει ένας κίνδυνος, διότι αν επιδερμικά το δούμε και επιφανειακά το βιβλίο, υπάρχει ο κίνδυνος να πούμε ότι δεν κινείται στα ορθόδοξα πλαίσια. Όμως αυτό είναι λάθος, διότι βλέπετε ότι και ορισμένες αιρετικές ομάδες προσπαθούν να ερμηνεύσουν τους ύμνους και με την καθομιλουμένη γλώσσα να κάνουν τον προσελητισμό τους. Κάτι τέτοιο δεν συμβαίνει με τον κύριο Χαράλαμπο Μελεούν, διότι όπως είπαμε είναι αυστηρός στηρητής της παραδόσεως και θεωρεί ότι αυτό το βοήθημα μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο έξω από την Εκκλησία, έξω δηλαδή από την λατρεία της Εκκλησίας μας για καθαρά παιδαγωγικούς σκοπούς. Το βιβλίο χωρίζεται σε δύο μέρη. Το πρώτο μέρος αποτελείται μάλλον από ύμνους και ποίηματα σε βυζαντινά πρότυπα και στους 8 ήχους. Είναι γνωστά τροπάρια τα οποία ψάλλονται και είναι γνωστά και τα γνωρίζουμε όλοι μας όταν πηγαίνουμε στην Εκκλησία. Και το δεύτερο μέρος αποτελείται από ποίηματα σε σύγχρονα μέτρα. Εκείνο που έχει ιδιαίτερη σημασία είναι οι πρωτότυποι ύμνοι, οι οποίοι είναι τονισμένοι πάνω στα προηγούμενα πρότυπα κατά ήχο. Και εδώ ο κύριος Χαράλαμπος Μελεούνης ξεδιπλώνει το θεολογικό του, θα έλεγα, ταλέντο, διότι κατά κάποιο τρόπο γράφει αυτούς τους ύμνους και δίνει περιεχόμενο σε όλη την επιγής παρουσία του Χριστού, στα Χριστούγεννα, στη σταύρωσή του, στην Ανάσταση, στην Ανάληψη, στη Μεταμόρφωση, σε όλους τους σταθμούς της επίγειας ζωής του Ιησού μας Χριστού. Έχει πολλούς χαρακτηριστικούς ύμνους όπως ο καλός ποιμένας, όπως το φως το αληθινό, όπως το της ευσεβίας μυστήριο, αλλά επειδή μιλάμε θεωρητικά και επειδή είδα εδώ τον αγαπητό μου, τον κύριο Δανιήλ Σπάρταλη, ο οποίος γνωρίζω ότι μπορεί να μας αποδώσει και στο αρχαίο κείμενο αλλά και στην ελεύθερη μετάφραση του κυρίου Μελεούνη και να πούμε και να δούμε γιατί μιλούμε για αυτό το βιβλίο, θα ήθελα να τον παρακαλέσω, δεν θα το πιάσω εξαπίνης, να έρθει να μου κάνει υπακοή και να διαβάσει δύο κείμενα, πολύ σύντομα, πώς είναι το κείμενο και πώς είναι η έμετρη ελεύθερη απόδοση. Και επειδή ακόμη βρισκόμαστε στον απόϊχο του Αγίου Δωδεκαημέρου, να μας διαβάσει το Υπαρθένο σήμερον. Έλα κύριε Δανιήλ. Πρέπει να κάνεις υπακοή στους μικρότερους. Υπαρθένο σήμερον και από δίπλα η έμετρη ελεύθερη απόδοση. Το κοντάκιο δηλαδή, έτσι. Η Παρθένος σήμερον των υπερούσιων κύκτη και η γη το σπήλαιον το απροσίτο προσάγει. Άγγελοι μεταπημένων δοξολογούσι, μάγοι δε με τα αστέρος
οδηπορούσι. Δι' ημάς γάρ εγεννήθη παιδίων νέων ο προαιώνων Θεός. Η Παρθένος σήμερα γεννά τον άειλο λόγο και η γη το σπήλαιο δίνει σε εκείνον ως δώρο. Άγγελοι με τους ποιημένες μαζί δοξάζουν, μάγοι δε με το αστέρι τους παρελάβουν. Για το γένο μας γεννήθη παιδί καινούριο ο προαιώνων Θεός. Την ωραιότητα της παρθενίας σου και το υπέρλαμπρον της αγνίας σου, ο Γαβριήλ καταπλαγής εγώ ασύ Θεοτόκη. Ποιον σοι εγκόμιον προσαγάγω επάξιον. Τι δε ονομάσουσε, απορώ και εξίσταμαι. Ιώ ως προσετάγειν βόση χαίρε η και χαριτωμένη. Την ωραιότητα της παρθενίας σου και το υπέρλαμπρο κάλος του βίου σου, με θαυμασμό ο Γαβριήλ θωρώντας σε εγκομιάζει. Ποιους επένους και άσματα να σου ψάλω αντάξια προς την καθαρότητα της καρδιάς σου, σου έλεγε. Γι' αυτό, καθώς διατάχθηκα, ψάλω, χαίρε χιλιοχαριτωμένη. Ευχαριστούμε τον κύριο Δανίλη Σπάνταλη και θα δούμε σε λίγο και κάποια μικρά παιδιά από τις Φάνες. Ετοίμασε η δασκάλα η κυρία Αναστασία Χατζιαντονίου, την οποία ευχαριστούμε. Να δούμε πώς γνωστοί ύμνοι μπορούν να ψαλούν με την έμετρη ελεύθερη απόδοση. Αλλά μέχρι να έρθει η κυρία Αναστασία και να ετοιμάσει τα παιδιά, είναι 2-3 ύμνοι. Να πω ότι προς το τέλος το βιβλίο έχει ιδιαίτερη βαρύτητα, διότι υπάρχουν οι ερμηνευτικές σημειώσεις, μπορούμε κατά κάποιο τρόπο να δούμε σαν ένα λεξιλόγιο κάποιους όρους που χρησιμοποιούμε τακτικά στην Εκκλησία μας, όπως το τι είναι ο ήχος, το τι είναι τα αντίφωνα, το τι είναι οι βιβλικές οδές, το τι είναι οι κανόνες, και επίσης εκείνο που έχει ιδιαίτερη σημασία είναι αυτό το οποίο λέει ο κύριος Χαράλαμπος Μελεούνης όταν κάνει αυτή την κατάταξη της ύλης στα δύο μέρη που είπαμε, όπου υπάρχει μια θεολογική εμβάθυνση σε αυτά τα οποία λέει. Να ακούσουμε λοιπόν την δασκάλα μας, την κυρία Αναστασία, η οποία θα μας ψάλει στην έμετρη ελεύθερη απόδοση 2-3 ύμνους. Θα ξεκινήσουμε με το στιχηρό οίκος του Εφρατά, η πόλης η Αγία των προφητών η δόξα, ευπρέπιστον των οίκων, ενώ το θείον δίπτεται, και η ελεύθερη απόδοση είναι «Ω γη του Εφρατά, αγιασμένη πόλη, που ανέδειξες προφήτες, ετοίμασε το χώρο που ο Χριστός θα γεννηθεί». Και έτσι τα παιδιά, ακούγοντας από την χοροδία, από τα μικρά παιδιά του Δημοτικού Σχολείου Φανών, μπαίνουν στο κλίμα του ύμνου, στις μελικές γραμμές του ύμνου, και αργότερα όταν θα το ακούνε στην Εκκλησία, θα μπορούν πρώτα να το κατανοήσουν και μετά να το ψαλούν. Εφραθά, αγιασμένη πόλη, που ανέδειξες προφήτες, ετοίμασε το χώρο που ο Χριστός θα γεννηθεί. Ο δεύτερος ύμνος είναι το γνωστό «Ανοίξω το στόμα μου», και η ελεύθερη απόδοση είναι είναι απερίγραπτα όσα σου έχουνε συμβεί, και σ' αγγέλους και θρητούς Μητροπάρθενε αγνή. Είναι όπως το ακατάληπτον εστί. Τώρα πάμε στο «Θα ανοίξω το στόμα μου» και από πνεύμα πυρούμενος, τραγούδι χαρόμενος του λυτρωτή μου Χριστού, την υπέραγνη μητέρα θα εκφράσω, τις χάρες που έλαβε εκδιηγούμενος. Θα ανοίξω το στόμα μου κι από το πνεύμα πυρούμενος, τραγούδι χαρούμενος του λυτρωτή μου Χριστού, την
τώρα ένα πρωτότυπο ύμνο από τον κύριο Χαράλαμπο Μελεούνη, όπως είπαμε. Είναι το υμνό και μεγαλύνο το φως το προαιώνιο, που μέσω της Παρθένου ανέτειλε στον κόσμο τον υσμένο τον πρώτο οίκο. Καινούριες μελωδίες σου πλέκω λυτρωτή μου, που άπλωσες γαλήνη και ειρήνη στη ψυχή μου. Υμνώ και μεγαλύνω το φως το προαιώνιο, που μέσω της Παρθένου ανέτειλε στον κόσμο. Την άμυσο δοσάζω της θαύμαστης σου αγάπης, που όλα τα μετήλθες για να με ανεβάσεις. Υμνώ και μεγαλύνω το θείο λυτρωτή μου, που στο σταυρό υψώθη για να με δικαιώσει. Υμνώ και μεγαλύνω Χριστό το ζωοδότη, που με την έγερσή του ζωή μου έχει δώσει. Υμνώσε που με δόξα στους ουρανούς ανέβης, και στο Θεό για μένα αιώνια με συντεύεις. Μαζί σας θα κρατάμε, μας έλεγες με χάρη, καθώς αναχωρούσες για του ουρανού τα πλάτη. Τα ήθιες και γλώσσες των Κύριων υμνείτε, που με δικαιοσύνη τα σύμπαντα θα κρίνει. Τα παιδιά θα μας κλείσουν το πρόγραμμά τους με πρωτοχρονιάτικες ευχές, το γνωστό «Πάει ο παλιός ο χρόνος», που όπως λέει ο κύριος Χαράλαμπος Μελεούνης, «Φεύγει ο παλιός ο χρόνος με αναμνήσεις ζωηρές και ανατέλει ο καινούριος με ελπίδες και ευχές». Ακούσουμε τα παιδιά. Φεύγει ο παλιός ο χρόνος μ' αναμνήσεις ζωηρές, κι ανατέλει ο καινούριος με ελπίδες και ευχές. Χρόνια πολλά, ειρηνικά, με όλα του Θεού τα αγαθά. Χρόνια πολλά, ειρηνικά, με όλα του Θεού τα αγαθά. Τον Θεό παρακαλούμε, το σοφό δημιουργό, με χαρές να το χρυσώνει και με κάθε αγαθό. Χρόνια πολλά, ειρηνικά, με όλα του Θεού τα αγαθά. Χρόνια πολλά, ειρηνικά, με όλα του Θεού τα αγαθά. Στους σπιτιού τους αφεντάδες και στα πλασαράκια τους, προκοπή να τους χαρίζει και φτερά στο διάβα τους. Χρόνια πολλά, ειρηνικά, με όλα του Θεού τα αγαθά. Χρόνια πολλά, ειρηνικά, με όλα του Θεού τα αγαθά. Στους λαούς που υποφέρουν πλούσια την αγάπη τους, την ειρήνη τους στον κόσμο και σε εμάς τη χάρη του. Χρόνια πολλά, ειρηνικά, με όλα του Θεού τα αγαθά. Χρόνια πολλά, ειρηνικά, με όλα του Θεού τα αγαθά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά από τις Πάνες, το Δημοτικό Σχολείο των Πανών, τη δασκάλα τους η κυρία Αναστασία Χατζιαντονίου, που μας έδωσαν αυτά, δηλαδή χειροπιαστά παραδείγματα γύρω από τη δουλειά του κυρίου Χαράλαμπου Μελεούνη και πώς